Έλα εδώ, έλα. Άσε λίγο να αρπάνει. Βλέπεις πολύ έτσι. Μα για πίνεις στα ψάρια. Φέρνω σαν εργαλεία. Θα φτάσουμε σε εκείνες, έρχεσαι εσύ από εδώ. Ένας από εδώ, ένας από εκεί. Πάρε καλέκια και το
Με τα μικρά κόμματα που λέμε. Εδώ τα παιδιά. Όπα! Βίντεο. Α, βίντεο είναι. Από εκεί να πάτε, από εκεί να φάνω και από εδώ. Οπότε Εσύ είναι φίλοι του Μάκη του Βορύδη. κοιμήσα και μιλάτε. Και αυτός φίλος του Μάκη του Βορύδη είναι. Μαζί θα είμαστε σε λίγο. Όλοι φιλίστε. Ο Σοκράτης τώρα έχει πάει στο κέντρο. Έλα πάνω μπροστά, εδώ. Μπράβο, μπράβο. Δεξιός κι αυτός. Καλά, καλά είναι, καλά. Ναι, μωρέ και λίγα. Ακόμα δεν είναι έτσι απτικά τα πλευρά. Τώρα την γυρίσαμε, τώρα την γυρίσαμε. Δοκιμαστής. Έλα κοντά μου εδώ. Dame que digo, ¿no? Hola. Dale. Αυτό είναι έτοιμο. Αυτή να πάρουμε. Η Σχάρα πού είναι να βάζω? Όλο μαζί τόσο. Πέρα το Σχάρα.
Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε που είστε σήμερα κοντά μας. Μας τα χάρισε λίγο καιρός γιατί σήκωσε το βράδυ μαΐστρο. Για την ώρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όσους βοήθησαν για να γίνει αυτή η εκδήλωση σήμερα. Τους χορηγούς, τους εθελοντές όλους, τα μέλη του Συμβουλίου του Συλλόγου μας. Και να ευχηθούμε σε όλους σας καλό χειμώνα. Ήδη η Σαρδέλα είναι σχεδόν έτοιμη, είναι προσφορά από το κατάστημα του κυρίου Ορέστη και τον Ορέστη και το κρασί, και επίσης ευχαριστούμε και τον άλλο χορηγό μας, τον Πορτομπέλο. Ήδη λοιπόν μπορείτε να ξεκινήσετε να πηγαίνετε μπροστά, να σας σερβιστείτε από σαρδέλα και από κρασάκι. Υπάρχει και μπύρα, αν θέλει κάποιος να πιει. Η μπύρα είναι παγωμένη, απλά η μπύρα στοιχίζει 1 ευρώ. Υπάρχει ένας κουμπαράς, ένα κουτάκι δίπλα εκεί που θα πάρετε τις σαρδέλες σας. Όποιος θέλει, δεν είναι υποχρεωτικό, μπορεί να βάλει κάτι στο κουμπαρά μας. Ευχαριστούμε πολύ και καλό χειμώνα και του χρόνου. Δυνατά εδώ. Άλλη μία. Και με δικιά σου θέλετε. Νίκολα εδώ. Προεκλογικής ο βουλευτής του Ποταμιού, ο κ. Φωτήλας, με την παρέα του και με εκλεκτούς υποψηφίους της περιοχής. Μπορώ να πάρω 2 πιατάκια λόγω είναι εγώ τις γυναίκες. Να μην έρχονται. Φέρε 3 μερονάκια. Θα τα βάλουμε σε ένα πιάτο όλα. Πότε δεν Έχει κι άλλα.
Εντάξει. Αν κάνει και μία θέλω με την κυρία. Κάτσε από εδώ. Από κάτω. Θέλω να μου κάνεις καλό πλάνο. Θέλω να μου κάνεις το καλύτερο πλάνο που υπάρχει. Τέτοιο πιάτα. Πήρα από εδώ. Θα δώσω τον Τάκη εδώ. Δώξε μου λίγο το πετσέλο γιατί δεν έχω. Όλα η οικονομία τώρα θα μου τα κάνω. Στο Ελλάδα δεν έχει τα χρώματα τα αγαπημένα όπως τα στρώματα είναι όλα τα λύπης μακριά της νύχτας και της λύπης όλα να σου νιώθω να καθώ πώς που βουλιάζω μόνο με σώζει είσαι εσύ μες στο στολό σου το Πήγε.
Αν εντάξει τώρα, θυμήθηκες τώρα. Και πάλι μεθυσμένη, λες και δεν έχει το πρωί για την αγάπη σου στιγμή και με το φως το πρωί και ένα χάδι στο σκοτάδι να πεις μια φορά με το φως το πρωί και ένα χάδι δεν ζητάω πολλά. Βίντεο τραβάς! Βίντεο! Φωτογραφία! Έχουμε μαζί μας απόψε του Συλλόγου Άγιος Νικόλαος Ορτικής, συγκροτής Αρδέλας που διοργανώνεται απόψε για πρώτη φορά στο σημείο αυτό. Κύριε Νίκο Παπαδόπουλε, μίλα μας για λίγα τη γιορτή σας. Καταρχάς ευχαριστώ πολύ που είστε σήμερα κοντά μας και θα έχουμε και μια ανάγκη στη γιορτή αυτή με το βίντεο σας. Είναι μια γιορτή που εμείς πρώτη φορά τη διοργανώνουμε. Μας τα χάρασε λίγο καιρός, γιατί έχει μαέστρο σήμερα και εδώ στην παραλία, αν δεν είναι καλές συνθήκες, υπάρχει λίγο πρόβλημα. Πάντως όλα πήγαινε καλά γενικά, δηλαδή και στην οργάνωσή μας και το ψητό μας, τα ψητά μας είναι πολύ όμορφα, νόστιμα, όλοι είναι ευχαριστημένοι. Ευχαριστώ τον κόσμο που είναι σήμερα κοντά μας και πολύ πρέπει να ευχαριστήσω και να συγχαρώ τα μέλη του ΣΥΓΜΑ που βοήθησαν, τους χορηγούς εκδήλωσης, τους εθελοντές που είναι αρκετοί εθελοντές που βοήθησαν στο να πραγματοποιηθεί αυτή η γιορτή μας. Και έχουμε ένα στόχο να την καθιερώσουμε. Έγινε πρώτη φορά φέτος, νομίζω την κάνουμε τέλος σεζόν, 24 Αυγούστου, είναι προς το τέλος, να ευχηθούμε στον κόσμο, στους φίλους μας, στα μέλη του συλλόγου μας, καλό χειμώνα. Ευχόμαστε του χρόνου να είναι καλύτερα τα πράγματα, καλύτερος ο καιρός, να υπάρχει στον κόσμο χαμόγελο και διάθεση, να το κάνουμε πάλι, να είμαστε καλά όλοι μας, ώστε να γιορτάσουμε πάλι στην παραλία μας αυτή τη γιορτή της Αρδέλας και φυσικά όπως την κάνουμε κάθε χρόνο, χωρίς με χορηγίες και με εθελοντές, χωρίς να πληρώσει τα μέλη μας, απλά όλοι να ακούσουμε λίγη μουσική, να πιούμε ένα κρασί και να χαιρετηθούμε και να ευχηθούμε μεταξύ μας καλό χειμώνα. Να είστε καλά, να ευχηθούμε για τον χρόνο. Ευχαριστούμε για τον χρόνο. Συνηθίζω στη Σαρδέλα. Εδώ ο μικρός βοητός. Ο πιο μικρός βοητός.
μη μ' αφήνεις μόνο μου, σκέψου λίγο δεν το μπορώ, να φεύγει τα δουλειά, είναι αγάπη μου και το χωριό. Κάτι μαύρο πόνο στην καρδιά, δίχως συντροφιά, δίχως αγκαλιά, δίχως τα δικά μου τα φιλιά, κι αφού με πονά, κι αφού μ' αγαπά, είναι κρίμα να είναι μοναχιά. Και θα πορεύσουμε μαζί κι δυο το σκοπό τον ικαριωτικό, να με πείσουμε, να γλεντήσουμε, τους καημούς να λησμονήσουμε, μια γλυκιά βραδιά μες στη δικαριά, θα το κάψουμε με τα βιολιά. Που σε κάνω που σε βρίσκω, κάνεις βολτά,